Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για την Ιερή Σικιά. Είμαι η Μαρία Κυριακάκη, ερευνήτρια, αρθρογράφος και ολιστική θεραπεύτρια με εξειδίκευση στη βοτανοθεραπεία και το βελονισμό. Η Σικιά, το αρχαιότερο δέντρο του πλανήτη, δίνει εδώ και χιλιάδες χρόνια τροφή στον άνθρωπο με τα πλούσια ωφέλη της για την υγεία και τη συναντάμε και με το βοτανικό όνομα Ficus carica. Το ξέρατε ότι η Σικιά είναι ένα δέντρο γνωστό από τους προϊστορικούς χρόνους? Απολιθώματα φύλλων και καρπών της βρέθηκαν στην Ευρώπη και συγκεκριμένα στη Γαλλία από την Πλειστόκαινο περίοδο καθώς και στη Λίμνο. Επίσης ξέρουμε ότι ήταν ευρέως γνωστή από τα ομηρικά χρόνια. Σύμφωνα με τον ιστορικό Ηρόδοτο, ο λόγος της εκστρατείας του Πέρση βασιλιά Ξέρξη στην Αττική ήταν η δυνατότητα να τρώει νοπάκια από ξηραμένα φρούτα της Σικιάς, τα οποία εκτός από την πλούσια και γλυκιά τους γεύση, κατά τα χρόνια εκείνα ήταν και σύμβολο γονιμότητας. Αλλά και σήμερα πάντα, σύμφωνα με το δόγμα υπογραφών, είναι οπτικό συμβολισμό των όρχεων και φυσικά βοηθάει αντίστοιχα στην αντρική γονιμότητα και το γάλα της συμβολίζει το μητρικό γάλα. Ο Θεόφραστος, σύμφωνα με τις μαρτυρίες του, αναφέρει ότι το μαλακό ξύλο της Σικιάς χρησιμεύει για την κατασκευή καθισμάτων για τα θέατρα. Ο Πλίνιος αναφέρει 29 είδη σίκων. Το όνομά της προέρχεται από το Τιτάνα Σικαία, όταν η μητέρα του τον μεταμόρφωσε σε δέντρο για να τον γλιτώσει από τη μανία του Δία. Στην αρχαιότητα ήταν πλήρες γεύμα για τους φτωχούς, ενώ για τους πλούσιους ήταν το τελευταίο γεύμα που σερβιριζόταν στα συμπόσια μαζί με ξηρούς καρπούς, τα λεγόμενα τριγύματα ή ισχάδες. Σήμερα τα σίκα τα συναντάμε ως ρετσέλια, μια μορφή μαρμελάδας, τις παστελαριές και τις σικομαΐδες. Φυσικά δεν λείπουν οι τσαπέλες, τα ξηρά σίκα για να τα απολαμβάνουμε όλο το χρόνο. Το ξέρατε ότι η λέξη σικοφάντες που χρησιμοποιείται και στις μέρες μας χρησιμοποιήθηκε από την αρχαιότητα και αφορά έναν αρχαίο νόμο από την εποχή του Πελοποννησιακού πολέμου, όταν ο Περικλής θέλησε να σταματήσει το λαθρεμπόριο σίκων, ο οποίος νόμος μάλιστα είχε πολύ βαριές ποινές. Όσοι μάλιστα πεισούσαν κάποιους, βρήκαν τότε την ευκαιρία να τους κατηγορήσουν για παράνομη εμπορία σίκων, τους επωνομαζόμενους φάντες, και παραμένει ο χαρακτηρισμός σικοφάντης έως τις μέρες μας. Λέγεται μάλιστα ότι τα ζώα που έτρωγαν σίκα είχαν εύρωστο ύπαρ, το σικωτόν ύπαρ, και στις μέρες μας εννοούμε το όργανο σικώτη. Στις θρησκείες μας τώρα, ο Αδάμ και η Εύα κάλυψαν το γυμνό του σώμα με φύλλα σικής, τα λεγόμενα περιζώματα. Επίσης τον 15ο και 16ο αιώνα στην Αναγέννηση το βλέπουμε στα γλυπτά στις προσπάθειες των καλλιτεχνών να καλύψουν την περιοχή των γεννητικών οργάνων στα αγάλματα. Το ξέρατε ότι στους πρώιμους χριστιανικούς χρόνους η Σικιά θεωρούνταν καταραμένη από τον Χριστό? Όμως αυτό δεν ίσχυε ποτέ. Ο Χριστός δεν θα μπορούσε ποτέ να καταραστεί ένα δημιουργημά του. Το ξέρατε ότι το σίκο δεν είναι απλά ένα συνηθισμένο φρούτο? Στην πραγματικότητα δεν είναι καν φρούτο. Για την ακρίβεια τα σίκα είναι ανάποδα άνθη. Τα σίκα δεν ανθίζουν με τον ίδιο τρόπο όπως άλλα ποροφόρα δέντρα. Δεν είναι φρούτο, αλλά είναι τεράστιο μπουμπούκι με ένα σύνολο φρούτων μέσα σε αυτό. Τα σίκα χρειάζονται ένα έντομο, ένα είδος φύκας για να αναπαραχθούν. Αυτό το έντομο θα θυσιαστεί πεθαίνοντας μες στο σίκο. Με λίγα λόγια, τα σίκα είναι ένα είδος ανεστραμμένων λουλουδιών που ανθίζουν εσωτερικά σε αυτό το μεγάλο σκούρο κόκκινο μπουμπούκι που ξέρουμε σήμερα ως σίκο και πρόκειται ουσιαστικά για μία ανθοδόχη. Κάθε λουλούδι παράγει ένα μόνο καρπό και έναν μόνο σπόρο που ονομάζεται νηδρίο. Το σίκο αποτελείται εσωτερικά από αρκετά κλαδιά και νεύρα που του δίνουν αυτή τη χαρακτηριστική τραγανή υφή. Επομένως, όταν τρώμε ένα σίκο, τρώμε εκατοντάδες φρούτα. Αλλά το πιο εκπληκτικό πράγμα είναι η ειδική διαδικασία επικονίασης που πρέπει να αναπαράγουν τα άνθη της Σικιάς εσωτερικά. Δεν μπορούν να εξαρτώνται από το αν ο άνεμος ή αν οι μέλισσες φέρνουν τη γύρι από άλλα φρούτα, οπότε χρειάζονται αυτό το είδος εντόμου της φύκης σικής. Αυτά τα έντομα μεταφέρουν το γενετικό τους υλικό και τους επιτρέπουν να αναπαραχθούν. Από την πλευρά τους οι φύκες δεν θα μπορούσαν να ζήσουν χωρίς σίκα, καθώς εναποθέτουν τις προνύμφες τους μέσα στον καρπό. Αυτή η σχέση είναι γνωστή ως συμβίωση ή αμοιβαιότητα. Ας δούμε ποιες είναι οι ιδιότητες αυτού του φρούτου. Έχοντας υψηλά επίπεδα ντοπαμίνης, απογειώνουν τη λίμπιντο. Πλούσια σε κάλιο, φόσφορο και ασβέστιο, βοηθούν στην ανάπτυξη οστικής πυκνότητας τόσο στα παιδιά κατά την ανάπτυξή τους, όσο και στους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας, ειδικά στις γυναίκες. Έχουν ήπια καθαρτική δράση χάρη στις πλούσιες φυτικές ίνες, ειδικά μετά την κατανάλωση τουλάχιστον 3 σίκων ημερησίως, βοηθούμε σημαντικά σε ζητήματα της κοιλιότητας.
Βοηθούν στη ρύθμιση της πίεσης λόγω του ότι είναι καλή πηγή καλείου. Θεωρούνται μια βόμβα θρεπτικών συστατικών. Από την αρχαιότητα έως σήμερα ήταν και είναι ένα υπερφρούτο. Τα δε ελληνικά σίκα, λόγω του εξαίσιου κλίματός μας, περιέχουν βιταμίνες όπως α, ε, K, β1, β2 και μέταλλα όπως ασβέστιο, σίδηρο, φόσφορο, μαγκάνιο, νάτριο και κάλιο. Έτσι, διανύοντας ζεστά καλοκαίρια, με πολυήμερες περιόδους σε διάρκεια ζέστη, με πολλές εφιδρώσεις, τα σίκα είναι πολύτιμα, ώστε να μην στραγγίζει και να μην χάνει κατά το ίδρωμα ο οργανισμός μας από θρεπτικά στοιχεία. Λειτουργούν ως φυσικοί καταλύτες. Οι επιλογές μας είναι πάρα πολλές, είτε καταναλώνοντας φρέσκα ή αποξηραμένα φρούτα, είτε τα φύλλα της σικιάς σε αφέψιμα και τις 4 εποχές του χρόνου. Στη μαγειρική τα φύλλα χρησιμοποιούνται ως μπαχαρικό για να δέσει και να ενισχύσει γεύσεις φαγητών με θαλασσινά, κρέας και τα σίκα ομά ή αποξηραμένα σε σαλάτες. Γευστικά δένουν πολύ σε πλατό με τυριά και καπνιστά κρέατα. Φτιάχνουμε υπέροχες μαρμελάδες, χυμούς και κρασί. Η ιδιότητα του αφεψίματος των φύλλων της σικιάς είναι η εξής. Είναι αντιπυρετικό, χάρη στην ρυθμιστική δράση, μειώνει τη θερμοκρασία του σώματός μας, αντιφλεγμονώδες. Αντιοξυδωτικό, γιατί περιέχει πολυφενόλες και φλαβονοειδή. Αντιδιαβητικό, αν και πρόκειται για ένα φρούτο με γλυκιά γεύση, μειώνει τα επίπεδα ζαχάρου. Αντιδυνατιστικές ιδιότητες, ενισχύει τις δίαιτες χάρη στις τανίνες, στα φλαβονοειδή και αλκαλοειδή. Ρυθμίζει την υπερλιπιδεμία, μειώνει τη χολυστερίνη, μειώνει το λιπιδικό προφίλ και ενισχύει την καλή χολυστερίνη. Αντιμετωπίζει την αντρική υπογονιμότητα χάρη στη μελατονίνη, καφεουλομαλικό οξύ, μαγκάνιο και βιταμίνη Ε που περιέχουν τα φύλλα της. Και αυξάνεται έτσι ο αριθμός σπερματοζωαρίων καθώς και η κινητικότητά τους. Έχει ηρεμιστικές ιδιότητες που χαρίζουν καλό ύπνο. Πώς να φτιάξουμε τσάι από φύλλα σικιάς? Τι θα χρειαστούμε? 3-4 κομμάτια φύλλων σικιάς φρέσκα ή ξερά, βραστό νερό και μισό φλιτζάνι νερό. Μόλις βράσει το νερό, προσθέτουμε τα φύλλα σικιάς, το κατεβάζουμε από τη φωτιά και τα αφήνουμε στο βραστό νερό για 5 λεπτά. Αποφεύγουμε την προσθήκη ζάχαρης, μελιού ή άλλων γλυκαντικών ουσιών. Κατά την άποψή μου, πραγματικά δεν χρειάζεται. Θα το δείτε και μόνοι σας, γιατί έχει πλούσια γεύση και αφήνει μια ακόμα καλύτερη επίγευση και γλυκάδα στο στόμα. Πίνουμε έως 2 φλιτζάνια την ημέρα, με προσοχή να μην ξεπερνούν τις 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Ωστόσο, αποφεύγουμε την παρατεταμένη κατανάλωση αυτού του αφεψίματος για μακρύ χρονικό διάστημα. Και για να μην το σήκων χειμώνος ετώ, δηλαδή να ζητάω σίκα στο καταχείμωνο, όπως έλεγαν οι αρχαίοι προγονείς μας, μην ξεχάσετε, φίλοι μου, αν βρεθείτε στην εξοχή κατά τις διακοπές σας, να κόψετε μερικά φύλλα σικής και σίκα, να τα αποξηράνετε και να τα φυλάξετε για να τα απολαμβάνετε αυτό το υπέροχο ρόφημα και φρούτο όλο το χρόνο. Προσθέστε φύλλα σικιάς ως ρόφημα στην ημέρα σας και αποκομίστε τα πολλαπλά ωφέλη τους. Συνοψίζοντας, σήμερα τα σίκα τα απολαμβάνουμε με μαρμελάδες, ρετσέλια, σε παστελαριές ή σικομαΐδες, είδος γλυκίσματος όπως οι μπάρες δημητριακών και σε τσαπέλες, δηλαδή ξηρά σίκα περασμένα σε κλωστή. Ναι, υπάρχουν αντενδείξεις. Προσοχή! Αποφεύγουμε να πίνουμε το αφέψιμα αυτό πριν από ένα προγραμματισμένο χειρουργείο, γιατί αυξάνει τον κίνδυνο για αιμορραγία όταν παίρνουμε αντιπληκτικά, αντιδιαβητικά φάρμακα ή φάρμακα για οποιαδήποτε χρόνια νόσο, επειδή εντείνει ή καταστέλει τη φαρμακευτική ιδιότητα κάποιων χημικών φαρμάκων. Αποφεύγουμε προληπτικά επίσης την κατανάλωσή του κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και της γαλουχίας. Μπορείτε να παρακολουθήσετε και άλλα ενδιαφέροντα βίντεο μου για την υγεία και ευεξία ακολουθώντας το κανάλι της Good Earth Holistic Center καθώς και στην σελίδα μου στο Facebook και μην ξεχάσετε να στείλετε καρδούλα εάν σας άρεσε το βίντεο μου, καθώς και στο YouTube και Facebook μην ξεχάσετε να πατήσετε like αν σας άρεσε το βίντεο και το καμπανάκι ώστε να μην χάνετε τις συμβουλές και χρήσιμα tips ομορφιάς και υγείας. Και επειδή το σίκο είναι το σύμβολο της ενότητας, της ευημερίας, της γονιμότητας και της αυθονίας, θα σας ευχηθώ μια ζωή γλυκιά σαν το σίκο. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε, με πολλή υγεία και αγάπη και καλή αντάμωση μέχρι το επόμενο βίντεο.